Ρετινόλη και ρετινοειδή, από ποιο να ξεκινήσετε? Πάμε από τα πιο ήπια στα πιο ισχυρά. Άμα είστε αρχάρι στη ρετινόλη και γενικά στα ρετινοειδή, ξεκινήστε από κάτι απλό, με μικρή συγκέντρωση. Δηλαδή, CeraVe, από Inkily στο Retinol Serum και φυσικά από L'Oreal που είναι το Pure Retinol. Το θέμα δεν είναι ποια ρετινόλη, το θέμα είναι πώς θα ξεκινήσετε. Θα ξεκινήσετε πάρα πολύ αργά και σταθερά, δηλαδή μία φορά την εβδομάδα, μετά θα το αυξήσετε 2, 3 και θα δείτε μέχρι πού σας παίρνει. Άμα ξεκινάτε να ξεφλουδίζετε, σταματήστε, μειώστε. Βάλτε μία ενυδατική και δείτε πώς αντιδράει το δέρμα. Δεν θέλουμε γενικά τον ερεθισμό στο δέρμα. Έχει επίσης αποδειχθεί ότι δεν έχει σημασία πόσο υψηλή είναι η συγκέντρωση της ρετινόλης, γιατί και με 0,01 κάνετε δουλειά, αρκεί να το κάνετε συστηματικά και να μην έχετε ερεθισμούς στο δέρμα. Άμα έχετε εμπειρία από ρετινόλη και θέλετε έτσι να κάνετε ένα step up, πάτε στη ρετιναλδεΐδη. Για μένα 3 προϊόντα είναι τα καλύτερα. Medik8, δεν το συζητώ. Η Medik8 αυτό που έχει κάνει είναι ότι έχει δημιουργήσει 3 προϊόντα και σας λέει το ένα είναι για sensitive, δηλαδή για ευαίσθητο δέρμα, το άλλο είναι για αυτούς που έχουν λίγη εμπειρία και το άλλο είναι για αυτούς που είναι pro. Για μένα είναι μια πάρα πολύ καλή ρετιναλδεΐδη και αξίζει όντως τα χρήματά της. Μια άλλη πολύ καλή επιλογή είναι από Aven και για μένα εννοείται και Geek & Gorgeous το A-Gain που είναι επίσης μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Άμα βλέπετε ότι αντέχει το δέρμα, γενικά δεν ξέρω ακριβώς στην Ελλάδα τι παίζει, εδώ πέρα έχουμε διαφορετικές κρέμες, πάντως εγώ αυτή που προμηθεύω από την Ελλάδα και ξέρω ότι τη βρίσκεται πολύ εύκολα, είναι η αδαπαλένη, διότι το επόμενο βήμα είναι η τρετινοίνη ουσιαστικά. Τρετινοίνη παίρνετε μόνο με συνταγή γιατρού και εδώ και στην Ελλάδα. Αυτό που παίρνω εγώ είναι, όπως είπα, η Differin, η Ανταφερή νομίζω είναι στην Ελλάδα, μια πάρα πολύ καλή οικονομική επιλογή. Φυσικά δεν θα τη χρησιμοποιήσετε κάθε βράδυ, είναι απαγορευτικό. Είναι πολύ δυνατές κρέμες αυτές. Εγώ σας έχω πει 1 με 2 φορές την εβδομάδα, γιατί μετά αρχίζει και σε λουδίζει το δέρμα και δεν το θέλω. Γράψτε μου στα comments αν θέλετε κάποια άλλη άποψη για κάποιο προϊόν, θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω.